Αναζητάτε τον πιο αξιόπιστο ανιχνευτή μετάλλων και κενών εδάφους από απόσταση? Το TerraGold LR200 είναι η ιδανική επιλογή για εσάς. Συνδυάζοντας κορυφαία τεχνολογία, ανθεκτικότητα και ευκολία χρήσης, το TerraGold LR200 είναι το εργαλείο που θα σας βοηθήσει να εντοπίσετε στόχους με ακρίβεια. Ανακαλύψτε τα χαρακτηριστικά που το καθιστούν μοναδικό στον κόσμο. Πρώτον, υψηλή απόδοση. Το LR200 προσφέρει μεγάλη ακρίβεια στην ανίχνευση και τον εντοπισμό στόχων σε μεγάλες αποστάσεις. Διαθέτει 3 επιβεβαιώσεις διαχωρισμού και τη μοναδική λειτουργία ταυτοποίησης στόχων Target ID, που μας ενημερώνει για το είδος του μετάλλου που είναι θαμμένο πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία εξκαφής. Επιπλέον, παρέχει ακριβή δεδομένα για το βάθος και τις διαστάσεις του στόχου, ενώ ειδικά για τα κενά τα απεικονίζει με εξαιρετική σαφήνεια. Δεύτερον, προηγμένη τεχνολογία, η οποία εγγυάται σταθερά και αξιόπιστα αποτελέσματα, ανεξάρτητα από τις συνθήκες του εδάφους ή του περιβάλλοντος. Είναι εξοπλισμένο με χαρακτηριστικά που ενισχύουν την ευαισθησία στην ανίχνευση, επιτρέποντας τον εντοπισμό χρυσού, αργύρου, χαλκού, ορυχαλκού και κενών εδάφους, όπως κρύπτες, χαμένα κλειστά πηγάδια, αμπριά, υπόγεια τούνελ, σπήλαια κτλ. Τρίτον, ανθεκτική κατασκευή. Είναι κατασκευασμένο από υλικά υψηλής ποιότητας, εξασφαλίζοντας μακροχρόνια αντοχή και αξιοπιστία. Σχεδιασμένο για χρήση σε απαιτητικές συνθήκες όπως οι χαμηλές ή υψηλές θερμοκρασίες. Τέταρτον, ευκολία χρήσης. Η εργονομική σχεδίαση, το μικρό μέγεθος και το χαμηλό βάρος του TerraGold LR200 το καθιστούν ιδανικό για πολύ ωρή χρήση χωρίς κόπωση. Πέμπτον, εγγύηση και υποστήριξη. Η TerraGold προσφέρει εγγύηση και τεχνική υποστήριξη διασφαλίζοντας ότι έχετε άμεση βοήθεια για οποιοδήποτε ζήτημα προκύψει. Έκτον, ασφάλεια κατά τη χρήση. Είναι εξοπλισμένο με σημάσεις υγείας και ασφάλειας, οι οποίες διασφαλίζουν την προστασία σας κατά τη χρήση του μηχανήματος. Και έβδομον, ανταγωνιστική τιμή. Παρά το γεγονός ότι το TerraGold LR200 ανήκει στην κορυφαία κατηγορία, προσφέρεται σε μια εξαιρετικά ανταγωνιστική τιμή που αντικατοπτρίζει πλήρως την υψηλή ποιότητά του, καθιστώντας το μια επένδυση που αξίζει. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε για όλα τα νέα μας.